Με έβγαλες εμένα. Το είναι 100% αποδεικμένο. Άλλος από Για να πάει στην Παρασκήνιο, πήγαμε να κάνουμε ρεξό. Δεν είναι όμως δεσμευμένο και πραγμένο, το οποίο μία μέρα κατάλαβες, εκεί είναι ωραία να πας και να μένει ανά 2 μέρες. Με δείξεις τη ρένα. Ρενάκι, κοίτα, τα βγάλω τα μαύρα. Τώρα μπορούμε να κάνουμε. Βλέπεις. Στο έχω αλλάξει. Φυλάκια πολλά. Άντε, σε περιμέναμε να έρθεις. Μιλάει η Πολίνα. Ωραίος ρε παιδί μας, ωραίος ο κόσμος. Το πρώτο πλάνο μπαίνει η Άννα. Του είχαν κάψει και Και η ταινία Σωτήρη δεν γυρίζεται, λέει. Γυρνάνε κομμάτια κομμάτια. Ποιος κουνάει το πόδι. του άρεσε. Τρέλα και κορδέλα. Παραλίγο να παραθείς τη μάνα μου. Έτσι και εδώ την λίγο σε το παπαδάκι είχα πει. Εγώ την έχω δει στο θέατρο. Εγώ την έχω δει γιατί έκανα σας κλάσικο. Τη γυναίκα. Μας πεις κάτι από τότε που ήσασταν κολλητάρια, ελεύθεροι. Ήταν μια ξανθιά πάνω σε μια ατομική μπόμπα. Και πάει να κάτσει η άλλη μία. Λέει να κάτσω κι εγώ. Αστιεύεσαι, λέει είναι τότε ατομική, δεν γίνεται. Γελάστε ρε μαλάκια. Μαλακία. Το άλλο με το Αλκοτές, ποιος μου το είχε πει εσύ, που ήταν μια Τυπίπα. με τον τροχονό που ήταν για το Κάποιος μας έχει δίπλωμα. πει. Ήταν για το δίπλωμα, το ξέρει Σωτήρη. Που λέει, σταματάει ο τροχονό με μια ξανθιά, λέει δίπλωμα παρακαλώ. Δίπλωμα! Και είναι το χαρτάκι που έχει φωτογραφία. Ναι. Το βγάζει, το δίνει. Άδεια παρακαλώ. Άδεια! Και είναι το χαρτάκι που λέει τι αυτοκίνητο είναι. Ναι. Βγάζει, το δίνει. Οπότε δίνει το τροχονό μας, βγάζει την κούτσα έξω. Αλλά πάλι Αλκοτές, δεν μπορώ άλλο. Ο επόμενος παρακαλώ. 3-1. Πλακέτα, πώς το λένε. Λοιπόν, ήταν ένας που είχε ένα ΣΕΑΤ. Πλακέτα, Σάμπα. Και επειδή είχε το άναβε ένα λαμπάκι, το πήγε στο μαύρο. Και το πήγε στην αντιπροσωπεία. Το πάει στην αντιπροσωπεία. Ο άνθρωπος, επειδή δεν είχε αυτοκίνητο πιο παλιά, δεν ήξερε. Και το άλλαξαν την πλεξούδα. Και του είχαν κατεβάσει στο τιμόνι. Αλλά το τιμόνι έχει ένα κομμάτι πλαστικό και μετά έχει πετσί. Και παίρνει τηλέφωνο αυτό που το έφτιαξε και λέει το σπάσαν το καπάκι, μου έχουν βάλει πετσί. Και λέει ο άνθρωπος σαν την αντιπροσωπεία, φέρτε το, λέει, να σας το φτιάξουμε, λέει. Αυτό είναι αλήθεια. Εγώ το έχω πει. Το πάει ο Κώστας. Το πάει ο Κώστας αντιπροσωπεία. Ναι, να συνεχίσει. έλα, τελείωσε το αγράδι. Από το λέω off camera. Δεν είναι γνωστή όμως. Δεν είναι γνωστή. On camera θέλεις. On camera. Τα στημένα δεν τα μπορώ. Ποια παντρευόταν τώρα και είχαν βγει ένα Άμα έχεις κρυφή κάμερα σαν το Μάκη, τουλάχιστον τον εφικό. Κυριετάκη. Βγαίνει παντοχάρι. Μέχρι 26-30 είτε Το θέμα είναι Καληνύχτα. Γεια σας. Δεν σας στείλω στα Παλάσσα. Στα Παλάσσα να με έστειλε, αλλά δεν μπορούσα να φτάσω. Είμαστε εξαντλημένοι. Νίκο, Λάουρη, φιλάκια. Θα πούμε ευχαριστούμε πολύ. Ενώ το θέλω. Γιατάκης. Αν ήταν κοντά στο παλιό. Να δώσουμε κανένα γλωσσό. Κοντάκι το λένε Δημήτρη. Κοντάκι. Έχεις ένα φάρμα. Λέγεται γεμάτο φέλος. Διάλεξε το.